Έστω και έγινε μωρό, η μέρα έφυγε. Και τι έγινε μικρό μου, η νύχτα γύρισε. Έστω και έγινε. Πριν πρώτα αγαπηθώ, πριν πρώτα αγαπηθείς, πριν πρώτο φιληθώ, πριν πρώτο φιληθώ.
Μια βράδια θα τα κάψω όλα, μια βράδια τα χιλιόμετρα όλα, μια βράδια για να έρθω κοντά σου, μια βράδια να καούμε αγκαλιά. Πες μου τι, είσαι τα στο που θέλω μια ζωή. Συνέχεια ψάχνω μια διαδρομή που να μην μας χωρίζει. Μια βράδια θα τα κάψω όλα, μια βράδια τα χιλιόμετρα όλα, μια βράδια για να έρθω κοντά σου μια φορά να καούμε αγκαλιά. Όπως ανοίγει ο ουρανός μπροστά σου και πλημμυρίζει με φως τα όνειρά σου κι ανεξήγητη γραφή και ένα σου δάκρυ είσαι κι εσύ το κρυφό της αγάπης. Με γράμματα έχεις αφιερώσεις στοίχημα έβαζα πως θα με προδώσεις. Με στέλνεις, με στέλνεις, με παρασέρνεις, με στέλνεις στο πουθενά. Με στέλνεις, με παρασέρνεις, με στέλνεις στο πουθενά. Και βραδιά μέσα στα μπαρ ρουφάω το καπνό να ήρθει σου, χείλη σου είναι ο είσαι ένας παρός σκοτεινός. Εγώ μάτια να κρίσω πέρα και μου φαίνεται σαν ψέμα. Αν μου λες πως μου ανήκεις, τότε μη με τηγανάς. Είσαι εδώ μα πάντα λείπεις. Μια ζωή δεν καταλείπεις. Αν μου λες για κοίτα μες στα μάτια λοιπόν. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά. Να ευχηθώ κι εγώ με τη σειρά μου χρόνια πολλά στη Σότο, με υγεία, χαρά και σε λίγο συνεχίσουμε το πρόγραμμα. Κυρίες και κύριοι, πριν πούμε οτιδήποτε, θα πρέπει να σας ευχαριστήσουμε από καρδιάς για την παρουσία σας εδώ σήμερα. Αυτό δίνει βάρος για μια ακόμη περισσότερο ανωδική πορεία και περισσότερα ανωδικά βήματα στην επιχείρηση αλλά και τα μέλη μας. Κάνοντας μια σύντομη αναδρομή, θα θυμηθούμε ότι το γνωστό σουβλάκι ο Σότος δημιουργήθηκε τη χρονιά του 1993. Ο Σωτήρης Κοτσαμπάς ξεκίνησε από ένα μικρό μαγαζάκι που βρισκόταν στην οδό Καραολί ή αλλιώς στο Στενό με το σουβλατζίδι. Εκεί ξεκίνησε η πετυχημένη σήμερα με πολύ κόπο και δουλειά πορεία του.
Σε αυτό το μαγαζί υπήρχε τότε το σουβλάκι, το κεφτεδάκι με το κρεμμύδι και τη γνωστή καζόζα νέκταρ που συνόδευε το φαγητό. Βέβαια, θα ήταν παράληψη στο σημείο αυτό να μην πούμε ότι στο πλευρό του ήταν από την πρώτη στιγμή η μητέρα του Δήμητρα. Και σε αυτό το σημείο νομίζω ότι... Καλό κουράγιο, κυρία Δήμητρα, και πάντα γερή. Παρόλο λοιπόν τις δύσκολες στιγμές που εκείνη την εποχή αντιμετώπιζε η οικογένεια, η κυρία Δήμητρα ήταν αυτή που στεκόταν πάντα στο πλευρό του γιού της, του Σωτήρη, φτιάχνοντας πεντανόστιμα χειροποίητα σουβλάκια και κεφτεδάκια με τη συνταγή που μόνο η ίδια ήξερε και να σας πω την αλήθεια δεν ξέρω αν την έχει μεταφέρει σήμερα στο Σωτήρη και τη Μάγδα. Οι πελάτες έτρωγαν όρθιοι από πολύ νωρίς το πρωί, πριν ακόμη πάνε στις δουλειές τους. Είναι το γνωστό σεραϊκό μας ιδιώμα αυτό. Ήταν κατά κάποιο τρόπο το πρωινό τους γεύμα. Άλλωστε οι Σεραίοι είναι κοινώς παραδεκτό καλοφαγάδες και βρήκαν από ό,τι φαίνεται το σωστό στέκι. Μετά λοιπόν τους λεγόμενους πρωινούς ακολουθούσαν οι άλλοι πελάτες, ενώ το κατάστημα έκλεινε περίπου στις 12 το μεσημέρι. Ο Σώτος όμως έκανε μόδα το σουβλάκι στις Σέρρες, το οποίο με τη σειρά του έγινε γνωστό σε όλη την Ελλάδα και όχι μόνο. Στο στενό λοιπόν εκείνο με τα σουβλατζίδικα δεν υπήρχαν τότε ούτε τραπέζια, αλλά ούτε και καθίσματα. Οι παλιότεροι θα το θυμάστε. Ο Σώτος ήταν ο πρώτος που έβαλε τραπεζοκαθίσματα και σιγά σιγά ξεκίνησαν να έρχονται οι Σεραίοι με τις παρέες τους και τις οικογένειές τους. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, άλλαξε και τον τρόπο σερβιρίσματος. Στην οδό Καραολί ή αλλιώς στο στενό με τα σουβλάκια, η αφερτή επιχείρηση στην οδό Ερμού και σε Λεύκου Γωνία. Εδώ που βρισκόμαστε σήμερα. Από τότε η οικογένεια μεγάλωσε και σήμερα στηρίζουν την επιχείρηση με τον δικό τους τρόπο και τα δυο παιδιά. Με έχετε βοηθήσει και στη δύσκολη στιγμή που πέρασα. Θέλω να σας ευχαριστήσω εγώ προσωπικά, γιατί σήμερα με τη βοήθεια του Θεού γιορτάζουμε τα 20 χρόνια. Και άλλα 20 χρόνια με τις οικογένειές σας, να γίνω 40, να γιορτάσουμε μετά από 20 χρόνια. Θέλω να ευχαριστήσω το προσωπικό μου, εσάς, όλους αυτούς που δεν ήρθαν σήμερα, όλους τους Σεραίους, σας αγαπώ, σας θέλω και σας ζητάω μια συγγνώμη, αν καμιά φορά σας έχω πικράνει. Αγαπητή μου μητέρα, σ' αγαπώ, είσαι αδερφή μου, με βοήθησες. Τα παιδιά μου, η γυναίκα μου, όλους, δεν έχω. Με έδωσαν ένα χαρτί να γράψω το λόγο και να σας το διαβάσω. Δεν μπορώ. Είμαι πολύ συγκινημένος. Θέλω να ευχαριστήσω όλους τους γειτόνους, από δίπλα, από απέναντι, για όποια προβλήματα που τους έχω δημιουργήσει με τα τραπεζοκαθίσματα. Μια συγγνώμη από τον Δήμαρχο. Ναι, παρανομούμε καμιά φορά, αλλά για το καλό του κόσμου, για το καλό των Σερών. Δυστυχώς οι Σέρρες είναι Σουβλακούπολη και όχι Χρυσούπολη. Εμείς αναδείξαμε τις Σέρρες στην ΕΡΤ που κάναμε το τραπέζι. Όταν κάναμε στην Αθήνα το μεγάλο με τον Ρογαλά τον Άρη, εκεί που διαφημίσαμε τις Σέρρες. Και γι' αυτό μας κατηγόρησαν πολύ. Δεν πειράζει. Θέλω να ευχαριστήσω όλες τις σεραϊκές επιχειρήσεις. Κρικρή, Νέκταρ, όλους τους Σεραίους. Ας τους βοηθήσουμε. Ας πίνουμε ένα αναψυκτικό νέκταρ και όχι κοκακόλα. Ας παίρνουμε παγωτό Κρικρή. Ας βοηθάμε τους Σεραίους και τοπικούς. Μόνο έτσι θα βγούμε από την κρίση. Σας ευχαριστώ πολύ. Από αύριο όλοι μαζί. Και σας ζητάω μια βαθιά συγγνώμη για αν σας έχω πικράνει. Ευχαριστώ. Μαέστρο, δώσ' τα όλα. Δώσ' τα να τρελαθούμε σήμερα. Ανοίξτε το μπουφέ.